Γεια σας φίλες και φίλοι, μικροί και μεγάλοι, καλώς ήρθατε σε ακόμα μια βιντεοπαρουσίαση φιγούρων δράσης. Σήμερα θα ρίξουμε μια ματιά στον Transformers The Last Night Premiere Edition Scorn. Και όπως βλέπετε, ο Scorn έρχεται με ένα μεσαίου μεγέθους κουτί, τον βλέπουμε εδώ πέρα στην ρομπότ μορφή του. Εδώ ένα artwork του Scorn σε δεινόσαυρο μορφή, το οποίο έρχεται έως και στα πλάγια του κουτιού. Στην άλλη πλευρά του κουτιού θα δούμε τον Scorn στην δεινόσαυρο μορφή του. Εδώ πέρα πάνω γράφει Demolitions Specialist. Τίποτα το ιδιαίτερο στην πάνω πλευρά και στην κάτω πλευρά του κουτιού. Και στην πίσω πλευρά του κουτιού θα δούμε τον Scorn και στις δύο μορφές του. Αυτά με το κουτί. Ας πάμε να δούμε τις οδηγίες από κοντά. Αυτές εδώ είναι οι οδηγίες για τον Scorn. Όπως βλέπετε η φιγούρα είναι για ηλικίες από 8 χρονών και πάνω. Και εδώ θα δούμε τη μεταμόρφωσή του. Και αυτή εδώ είναι η πίσω πλευρά των οδηγιών. Λοιπόν, πάμε να δούμε και τη φιγούρα από κοντά. Και εδώ έχουμε τον Scorn στην δεινόσαυρο μορφή του. Δίπλα μου είναι ο φίλος μου ο Στέφανος, ο οποίος θα σας παρουσιάσει τη φιγούρα. Στέφανε. Γεια σας και από μένα. Λοιπόν, εδώ έχουμε μπορούμε να πούμε την πιο αναβαθμισμένη έκδοση του Scorn σε σχέση από την προηγούμενη ταινία. Τον θεωρώ πολύ καλύτερο και στη δεινόσαυρο μορφή. Πιο άγριος. Να σας δείξω λίγο και λίγες λεπτομέρειες, πώς είναι το κεφάλι του. Τα μάτια του έχουν ένα μπλε χρώμα, τώρα δεν ξέρω κατά πόσο μπορούν να φανώ στην κάμερα. Να δούμε λίγο και την άρθρωση στο καπάκι. Το κεφάλι του πάει πάνω κάτω, λυγίζει εδώ πέρα, το στόμα του ανοίγει, τα χέρια του είναι σε σφαιρική άρθρωση. Αυτά τα τερίγια είναι από λαστιχένιο υλικό και τα τρία, οπότε δεν έχετε κανένα πρόβλημα μήπως τα σπάσετε ή τρυπηθείτε και μπορούμε να τα βάλουμε σε οποιαδήποτε κατεύθυνση να κοιτάνε. Τα πόδια του κάνουν 360 μοίρες, πάνε πλάγια μέχρι εδώ, περιστρέφονται εδώ, αν και κυρίως αυτό περισσότερο είναι για τη ρομπότ μορφή, και πάνε μπρος πίσω στο γόνατο. Εδώ πέρα δεν έχουμε πολλή κίνηση, μόνο το τακούνι που και αυτό είναι επίσης για τη μεταμόρφωση. Η ουρά του περιστρέφεται εδώ πέρα, θα ανεβοκατεβαίνει σε αυτό εδώ το σημείο, όπως και σε αυτό, αλλά αυτό εδώ είναι περισσότερο για τη ρομπότ μορφή, και έχει και δύο σημεία που λυγίζει εδώ πέρα. Επίσης αυτό εδώ είναι από λαστιχένιο υλικό, το οποίο επίσης δεν έχετε πρόβλημα μήπως και το σπάσετε. Το μόνο αρνητικό που έχει, μπορώ να πω, η φιγούρα είναι ότι το χέρι στη ρομπότ μορφή απλά στέκεται εδώ κάτω, το οποίο είναι λίγο αντισθητικό. Οκ, μπορώ να ζήσω με αυτό. Λοιπόν, πάμε να δούμε λίγο και μια σύγκριση μεγέθους. Και εδώ θα δούμε τον Scorn δίπλα στον Dark of the Moon Ratchet και δίπλα στο Revenge of the Fallen Sideways. Μπορώ να πω ότι η κλίμακα δεν είναι σωστή, γιατί ο Scorn θα πρέπει να είναι πολύ πιο μεγάλος σαν φιγούρα. Και εδώ θα δούμε τον Scorn δίπλα στον The Last Night Grimlock, και εδώ η κλίμακα δεν είναι σωστή, γιατί ο Scorn είναι πιο ογκώδης σαν φιγούρα. Και εδώ θα τον δούμε δίπλα στον The Last Night Dragonstorm. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα λίγο τη μεταμόρφωση του Scorn. Αρχικά θα βγάλουμε το χέρι από κάτω. Εδώ θα φέρουμε το τακούνι προς τα πάνω και θα γυρίσουμε το πόδι. Και μετά θα το ξανακουμπώσουμε εδώ. Θα κατεβάσουμε και αυτά εδώ. Το ίδιο για την άλλη πλευρά.
θα ξεκουμπώσουμε από εδώ πέρα πίσω τα πόδια. Θα ανοίξουμε αυτά εδώ τα πλαϊνά και θα σηκώσουμε όλο αυτό προς τα πάνω. Αφού το κάνουμε αυτό, θα ξεκουμπώσουμε από μπροστά το χέρι όπως και την ουρά. Με το που γίνει αυτό εδώ, πάμε προς τα πίσω το κεφάλι, βγάζουμε το κεφάλι του ρομπότ και όλο αυτό έρχεται και διπλώνει εδώ μέσα. Και το κλείνουμε και αυτά εδώ θα έρθουν να ασφαλίσουν εδώ πέρα. Μετά φέρνουμε τα πόδια αυτά προς τα κάτω και όλο αυτό το γυρνάμε κατά εδώ. Αφού γίνει αυτό, μπορούμε τώρα αυτά να τα φέρουμε στο κέντρο και να τα ενώσουμε. Τώρα, εδώ πέρα για να μπορέσει να κλείσει έχει δύο δίσκους. Αυτόν θα πρέπει να τον φέρουμε και να τον γυρίσουμε μέχρι τέρμα εδώ πάνω, έτσι ώστε αυτή η εγκοπή να δείχνει κάθετα. Και μόνο τότε θα μπορέσει να έρθει να κουμπώσει εδώ. Έτσι. Το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Αν δεν το πάτε μέχρι τέρμα δεν πρόκειται να κουμπώσει στον ώμο. Ωραία. Αυτά τα χέρια του δεινόσαυρου τα φέρνουμε προς τα πάνω. Κατεβάζουμε, αυτό το γυρίζουμε. Κατεβάζουμε και το χέρι, την ουρά, ας το πούμε, και τη φέρνουμε προς τα μπροστά. Τον φτιάχνουμε και αυτός είναι ο Scorn στη ρομπότ μορφή του. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε το Scorn στη ρομπότ μορφή. Πολύ ωραία η ρομπότ μορφή του, μου άρεσε πάρα πολύ σε αυτή την έκδοση. Βλέπουμε και το κεφάλι του, το visor είναι βαμμένο μπλε. Πολύ υποτικό, μιας και μιλάμε ότι η περισσότερη ταινία βασιζόταν πάνω σε υπότες ρομπότ τελευταία. Τώρα, όσο αφορά για την άρθρωση, το κεφάλι του είναι πάνω σε σφαιρική άρθρωση, αλλά λόγω του σχεδιασμού του δεν έχει πάρα πολύ μεγάλη κίνηση πέρα από το δεξιά-αριστερά. Πάνω κάτω πάει πολύ λίγο. Το χέρι του περιστρέφεται 360 μοίρες, πάει πάνω μέχρι εδώ, περιστρέφεται εδώ, λυγίζει στον αγκώνα, έχουμε περιστροφή της γροθιάς και τα τρία τα δάχτυλά του τα μπροστά κινούνται μονομένα. Το ίδιο πάει και το άλλο το χέρι, περιστρέφεται, πάει μέχρι πάνω, λυγίζει εδώ πέρα και έχουμε και την άρθρωση ότι είχαμε και στο δεινόσαυρη μορφή. Δεν έχουμε περιστροφή στη μέση, το πόδι πάει μπρος, πίσω μέχρι εδώ, αν το ανοίξουμε μπορεί να πάει κι άλλο, πλάγια πάει μέχρι εδώ. Αυτά τα κομμάτια κουνιούνται για ποιο λόγο δεν ξέρω, και να τα είχαν κολλημένα δεν επηρεάζει δηλαδή κάτι πάνω στο ρομπότ ή στην άρθρωση. Περιστρέφεται εδώ πέρα, λυγίζει στο γόνατο και η πατούσα πάει πάνω κάτω και λυγίζει δεξιά αριστερά. Πολύ καλή άρθρωση για αυτή τη φιγούρα. Την περίμενα, για να είμαι ειλικρινής, χειρότερη, αλλά είναι αρκετά ικανοποιητική. Δεν έχω βρει κάποιο μειονέκτημα πάνω στη φιγούρα μέχρι στιγμής. Είναι άψογη, πάρα πολύ ωραία. Πάμε να δούμε λίγο και μια σύγκριση μεγέθους. Εδώ θα δούμε τον Scorn δίπλα στον Human Alliance Skits και δίπλα στον The Last Night Grimlock.
Και τέλος θα δούμε τον Scorn δίπλα στον Movie Advanced Optimus Prime από την Takara Tomy. Λοιπόν, πάμε να μεταμορφώσουμε πάλι το Scorn πίσω στη δεινόσαυρη μορφή του. Αρχικά θα ξεκουμπώσουμε πάλι τους ώμους. Επαναλαμβάνω, αυτή η δίσκη γκρι τώρα που είναι το κάτω θα πρέπει αυτή η εγκοπή να έρθει στο κάτω μέρος, οπότε την περιστρέφουμε. Λοιπόν, κούμπωσε και αυτό, όπως βλέπετε έχει έρθει στο κάτω μέρος. Λοιπόν, ανοίγουμε τα πόδια από εδώ, το γυρνάμε πάλι αυτό προς τα κάτω, ανοίγουμε αυτά εδώ για να ελευθερώσουμε το κεφάλι, το βγάζουμε προς τα έξω, βάζουμε το κεφάλι του ρομπότ προς τα μέσα και φέρνουμε αυτό εδώ και κουμπώνει εδώ πέρα, κατεβάζουμε τα χέρια του δεινόσαυρου προς τα κάτω και εδώ έχει μια εγκοπή και εδώ μια προεξοχή που θα έρθει να κουμπώσει. Εδώ, και αφού κουμπώσει αυτές εδώ θα έρθουν να ασφαλίσουν εδώ πάνω για να κρατήσουν όλη την πλάτη σταθερή. Αυτό εδώ το γυρνάμε ανάποδα, φέρνουμε την ουρά προς τα έτσι και κουμπώνει και αυτό εδώ και τα πόδια, αυτή η προεξοχή θα έρθει να κουμπώσει εδώ πέρα και αντίστοιχα αυτό εδώ θα έρθει να κουμπώσει εδώ. Λοιπόν, βάζουμε το χέρι του ρομπότ από κάτω και φέρνουμε αυτό προς τα κάτω και γυρίζουμε το πόδι του δεινόσαυρου, ανεβάζουμε αυτό προς τα πάνω, το λυγίζουμε ελαφρώς, το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Φτιάχνουμε και τα πτερίγια του όπως θέλουμε, με όποια κλίση θέλουμε και ο Scorn είναι πίσω στη δεινόσαυρο μορφή του. Τελικά συμπεράσματα, πολύ ωραία φιγουρά ο Scorn, μ' άρεσε αρκετά η δεινόσαυρο μορφή του. Το μόνο που δεν μ' άρεσε στη δεινόσαυρο μορφή του είναι ότι το χέρι εδώ πέρα είναι ορατό. Πολύ ωραία και η ρομπότ μορφή του, πολύ εύκολη μεταμόρφωση, normal ποιότητα πλαστικού, πάντως το συνιστώ. Για όσους θέλουν τον Scorn, αυτή μέχρι στιγμής είναι η καλύτερη του έκδοση. Αυτά από μένα. Στέφανε. Όπως προανέφερα και στην αρχή του βίντεο, μου άρεσε πάρα πολύ αυτή η έκδοσή του. Σε όλες τις μορφές. Ναι, το χέρι λίγο είναι αντιαισθητικό που κρέμεται από κάτω, αλλά από συγκεκριμένες οπτικές γωνίες δεν φαίνεται άσχημο. Όντως είναι εύκολη η μεταμόρφωσή του. Το μόνο σπαστικό είναι στο κομμάτι που κουμπώνουν τα χέρια, που θέλει λίγο εκεί με τους δίσκους να προσέξετε το πώς θα τους ευθυγραμμίσετε. Κατά τα άλλα είναι μια πάρα πολύ καλή έκδοση του Scorn από αυτή την ταινία. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, αφήστε ένα σχόλιο, κάντε ένα like και πατήστε κάτω το κουμπί της εγγραφής που βρίσκεται κάτω από το βιντεάκι. Είμαστε ο Στάθης και ο Στέφανος και μέχρι την επόμενη παρουσίαση τα λέμε.